Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Χαίρομαι που υπάρχει σκοπός και ουσία. Δεν υπάρχει καθόλου ανοχή στη βία, ούτε στις γυναίκες ούτε σε κανέναν. Αλλά προπαντός για τις γυναίκες, νομίζω αυτό που πρέπει όλοι να ξέρουμε και να το φωνάζουμε είναι ότι είναι ο φόβος και είναι και η ντροπή που περιορίζουν τις γυναίκες για να εκφραστούν, να μιλήσουν. Και αυτό είναι το μήνυμα από μένα προσωπικά. Χαίρομαι που είναι και η Panic εδώ και υποστηρίζουμε όπως μπορούμε μέσα από τον αθλητισμό και τη μουσική που ενώνει τον κόσμο. Λέμε όχι στην κακοποίηση κατά των γυναικών, αλλά το βασικό είναι ότι μέσα από αυτές τις δράσεις και μέσα από τη Win Ελλάς και το απίστευτο έργο που κάνει, ότι μπορούμε να προλάβουμε πράγματα. Γιατί ο κόσμος πλέον είναι πιο ευαισθητοποιημένος, έχει περισσότερα αντανακλαστικά και μπορούμε να προλάβουμε. Το θέμα είναι και η πρόληψη και το θέμα είναι οι γυναίκες που πραγματικά βιώνουν τέτοια άσχημα περιστατικά στο σπίτι τους, είτε στην εργασία τους, είτε σε οποιοδήποτε χώρο κινούνται, να μιλάνε. Και αν μπορούμε λίγο να βάλουμε ένα λιχαράκι, από εμάς είναι μόνο χαρά. Η εξάλειψη της βίας θέλει δουλειά. Δεν πρόκειται να σταματήσει από τη μία μέρα στην άλλη. Πέρα από αυτή τη διοργάνωση, να λειτουργούμε καθημερινά με τέτοιο τρόπο και να δίνουμε τέτοια παιδεία στα παιδιά μας, για να μπορούμε σιγά σιγά να εξαλείψουμε αυτό το φαινόμενο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κοινωνικό γεγονός, το οποίο δίνει τη δυνατότητα σε όλους μας να δείξουμε τη στήριξή μας σε όλο αυτό τον αγώνα που γίνεται, το οποίο, λυπάμαι που θα το πω, αλλά είναι ένα γεγονός το οποίο έχει ρίζες στον πολιτισμό, δηλαδή όταν υπάρχει έλλειψη πολιτισμού σε ανθρώπους, σε κοινωνικά σύνολα, δυστυχώς οδηγούμαστε σε τέτοια φαινόμενα. Άρα καλό είναι να επωφεληθούμε αυτές τις δραστηριότητες και να βοηθήσουμε λίγο περισσότερο στο να βελτιωθεί η κοινωνία μας. Δεν μπορούσα να λείψω εγώ, τόσο πολύ αγαπώ τις γυναίκες. Η προσπάθεια της Win Ελλάς είναι φοβερή και μπράβο τους. Σήμερα είμαι coach, εγώ θα κάνω τις πεντάδες, θα γίνει χαμός εδώ πέρα. Ήταν κάτι θα ήθελα να πω στις γυναίκες, είναι ότι αν νιώθουν ή αν βιώνουν γενικότερα ότι υπάρχει μια συναισθηματική βία μέσα στο σπίτι τους, οφείλουν να πιστέψουν καταρχάς ότι δεν σφάλουν πουθενά, δεν έχουν κάνει τίποτα που να το αξίζουν και να πάρουν τη ζωή τους στα χέρια τους, και είναι πολύ πιο σημαντικό να φοβηθείς, να τρομάξεις για μια απόφαση που θα πάρεις να μιλήσεις, από το να καθίσεις και να μείνεις ως θύμα για το υπόλοιπο της ζωής σου, γιατί ακόμα και ένας τρόπος του να μείνεις και να μην αλλάξεις κάτι γρήγορα συνηθίζεται. Είναι κάτι που το κάνω αρκετά χρόνια εδώ πέρα, όπου κάνει Σαμάθα και Win Ελλάς. Είμαι δίπλα της, στηρίζω όσο μπορώ, έστω και με την παρουσία μου, αυτό το πολύ όμορφο event, να δώσουμε όντως ένα ηχηρό μήνυμα προς τα έξω, ότι είμαστε όλοι ενωμένοι και γενικότερα όσο το δυνατόν να μπορούμε να εξαλείψουμε αυτό το κομμάτι βίας και γενικότερα κάθε κομμάτι βίας. Όχι σε οποιαδήποτε μορφή βίας, είτε είναι ελεκτική, είτε είναι σωματική, είτε είναι ψυχολογική. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήμασταν τόσοι πολλοί και στηρίζουμε όλο αυτό τον όμορφο σκοπό. Όπως βλέπετε, έχουμε μια τέλεια εμφάνιση από τον κόσμο. Καταρχήν θέλω να πω συγχαρητήρια στην νύφη μου που είναι πρόεδρος του Win Ελλάς και όλη την ομάδα τους. Project Manager Samantha, δεν υπάρχει, κάνει τα καλύτερα project που υπάρχουν. Όλοι το έχουμε αγκαλιάσει, είμαστε δίπλα στο Win, ό,τι και να κάνουν. Να λέμε όχι στη βία. Θα πρέπει να λέμε όλοι όχι στην ενδοοικογενειακή βία, όχι στην βία κατά των γυναικών, και ήρθαμε όλοι εδώ να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια που γίνεται και να ευελπιστούμε ότι τα πράγματα θα αλλάξουν στο μέλλον, να γίνουν πολύ καλύτερα για όλους μας. Λέμε όχι στην κακοποίηση των γυναικών. Η γυναίκα είναι ένα λουλούδι, όσο πιο πολύ το φροντίσουμε, το αγαπήσουμε, το ποτίσουμε, τόσο περισσότερο θα ανθίσει. Η οικογένεια είναι κάτι ιερό. Τι πιο ωραίο να προωθείς ότι η γυναίκα είναι από τα πιο ομορφότερα πράγματα του κόσμου και πρέπει όχι μόνο να τα προσέχουμε, αλλά να την έχουμε και πιο πάνω, ακόμα και από εμάς τους ίδιους εαυτούς και ειδικά στους άντρες. Μιλάω ότι όποιος σέβεται τον εαυτό του και είναι άντρας, πρέπει να έχει τη γυναίκα πιο ψηλά. Πρέπει απλά να δώσουμε ένα πολύ δυνατό μήνυμα σε όλες τις γυναίκες ότι δεν είναι μόνες τους, όλες οι γυναίκες που υποφέρουν. Τις στηρίζουμε, τις αγκαλιάζουμε και υπάρχει μια μεγάλη αγκαλιά που τις περιμένει. Από την Win Ελλάς, και γι' αυτό είστε σήμερα εδώ πέρα, να δώσετε ένα ηχηρό μήνυμα. Ακριβώς. Εκμηδενήσαμε τις αποστάσεις για να στηρίξουμε και εμείς αυτό το σκοπό, τον ιερό σκοπό. Εύχομαι πραγματικά όλες οι γυναίκες να βρουν τη δύναμη, το θάρρος, την αυτοπεποίθηση, τη φωνή για να βγουν από οποιαδήποτε μορφή κακοποίησης.
προσπαθούμε και εμείς να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι, να βοηθήσουμε με τον δικό μας τρόπο, για να δείξουμε φυσικά ότι είμαστε ενάντια στη βία, στην ενδοοικογενειακή βία και θα έλεγα ακόμα καλύτερα στη γενικότερη βία που υπάρχει εκεί έξω στην κοινωνία μας, δυστυχώς, και στην κακοποίηση των γυναικών. Βρισκόμαστε όλοι εδώ για να πούμε ένα μεγάλο όχι στην κακοποίηση των γυναικών και ένα μεγάλο όχι στην ενδοοικογενειακή βία. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, νομίζω. Ο αγώνας είναι ένας συμβολικός αγώνας. Η μάχη που δίνουμε για τη ζωή, για να διορθώνουμε όλα τα κακό κείμενα. Αυτό που κάνει η Win Ελλάς είναι αξιοθαύμαστο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Ευχαριστούμε όλους όσους ήρθανε. Εγώ πραγματικά από την ανταπόκριση των συναθλητών μου και όλων των καλεσμένων έχω μείνει έκπληκτη. Καλή συνέχεια και σε κάθε κίνηση τέτοιας μορφής είμαστε κοντά. Εννοείται stop στην κακοποίηση των γυναικών, δεν το δεχόμαστε με τίποτα αυτό και θα είμαστε πάντα δίπλα σε αυτές τις γυναίκες. Πρέπει όλοι να βοηθήσουμε και όλοι να κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε να εξαλειφθεί η βία κατά των γυναικών και το επιπλέον κακοποίηση και γενικότερα να ζήσουμε σε μια πιο ειρηνική κοινωνία. Λέμε όχι στην κακοποίηση γυναικών, προσπαθούμε μέσω από το έργο των παιδιών Σαμάνθα και της Μάντας να βοηθήσουμε και εμείς με τον τρόπο μας να πούμε το μεγάλο όχι. Βλέπουμε τόσο πολλά γεγονότα να συμβαίνουν σε σχέση με την κακοποίηση των γυναικών και είναι σημαντικό όλοι να στηρίξουμε τη γυναίκα να σταθεί στο κέντρο της, να στηρίξει όλα όσα είναι, γιατί να μην ξεχνάμε ότι μέσα από τις γυναίκες γεννήθηκε ο κόσμος. Όπως και το μήνυμα της Win Ελλάς, η αγάπη δεν πρέπει να πονάει. Είμαστε εδώ όλοι για να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια, να στηρίξουμε όλες τις γυναίκες και εύχομαι από την καρδιά μου να είμαστε όλοι δίπλα σε αυτή την όμορφη προσπάθεια που κάνει η Win Ελλάς και να είμαστε συνοδοιπόροι σε αυτό το ταξίδι και να βοηθήσουμε όσες περισσότερες γυναίκες γίνεται. Είναι ιερός ο σκοπός για τον οποίο βρισκόμαστε εδώ. Δυστυχώς το τελευταίο διάστημα υπάρχει μια έξαρση σε περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας και περιστατικά κακοποίησης γυναικών. Είμαστε εδώ να παίξουμε για να δηλώσουμε ότι είμαστε αντίθετοι σε κάθε τέτοιο περιστατικό και να δηλώσουμε τη συμπαράστασή μας σε όσους έχουν υποφέρει από αυτές τις συνθήκες. Αυτό που έχω να πω εγώ σαν μανούλα είναι ότι θα ήθελα, όπως και εγώ προσπαθώ έτσι και όλες οι μαμάδες και οι μπαμπάδες, να μάθουν τα παιδάκια τους να αγαπάνε τον συνάνθρωπό τους, να τον εκτιμάνε και να το σέβονται, ώστε κάποια στιγμή να έρθει και η εξάλειψη αυτής της κατάστασης. Νιώθω μεγάλη χαρά που συμμετέχω κι εγώ σε αυτόν τον αγώνα. Ελπίζω να έχω βάλει κι εγώ το λιθαράκι μου και να μην ξαναυπάρξει καμία βία. Στηρίζουμε πάντα τις εκδηλώσεις της Win Ελλάς από τα πρώτα βήματα. Καμία γυναίκα να μην ανεχτεί οποιαδήποτε μορφή κακοποίησης, είτε ακόμα και λεκτική. Να καλέσει τη Win Ελλάς ή ακόμα και άλλες δομές. Στηρίζουμε τη Win Ελλάς, είμαστε ενάντια στην κακοποίηση των γυναικών και στην ενδοοικογενειακή βία. Στηρίζω 5 χρόνια σχεδόν τη Win Ελλάς. Είμαστε κατά την ενδοοικογενειακή βία και την κακοποίηση των γυναικών και περνάμε τέλεια. Έχουμε έρθει σε ένα αγώνα μπάσκετ και περνάμε υπέροχα μαζί. Γενικά με αυτές τις δράσεις έχουμε πολύ ευαισθητοποιημένοι, οπότε σήμερα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός ο σκοπός μας. Όποιος και να κερδίσει δεν έχει σημασία, είναι η πρόθεσή μας, αυτή που μετράει. Είμαι υπέρ σε όλο αυτό που γίνεται, γιατί πραγματικά έχουν αυξηθεί πολύ αυτές τις καταστάσεις με την κακοποίηση γυναικών, οπότε όπως είπα στηρίζουμε τη Win Ελλάς και είμαστε εδώ να το δείξουμε έμπρακτα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στη Win και στη Σαμάνθα και στη Μάντα την Παπαδάκου. Είναι πάρα πολύ μπροστά. Ας μην ξεχνάμε πότε δημιουργήθηκε η Win Ελλάς για να βοηθάει τις κακοποιημένες γυναίκες. Συγχαρητήρια στη Win Ελλάς για τη δράση της. Είναι πολύ σημαντικό να νιώθεις ότι έχεις ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να σε βοηθήσουν να φύγεις, να ξεφύγεις και να προχωρήσεις. Στηρίζω αυτόν τον αγώνα, είμαι κατά της βίας και πιστεύω ότι η αγάπη δεν πρέπει να πονά. Ελπίζω με αυτό που κάνουμε σήμερα να δώσουμε δύναμη σε πολλές γυναίκες που δέχονται δυστυχώς και σωματική αλλά και ψυχική βία. Ελπίζω να είσαστε όλες δυνατές και να βλέπετε τα πάντα συνέχεια. Δυστυχώς πρέπει να είμαστε εκεί εκείνη τη στιγμή και να μην παραλείψουμε τίποτα. Γι' αυτό και περάστε αυτό το μήνυμα σήμερα με τον αγώνα αυτόν με άντρες και γυναίκες, γιατί δεν υπάρχει ανισότητα ούτε στο παρκέ. Να υπάρχουν και καλοί άντρες, έτσι. Να το λέμε αυτό.
Από το 2006 προσφέρουμε ψυχοεκπαιδευτικά προγράμματα για τα θύματα βίας. Έχουμε βοηθήσει πάνω από 20.000 γυναίκες μέσω από τα προγράμματα, αλλά επίσης μέσω από τη τηλεφωνική μας γραμμή. Τώρα πρόσφατα φτιάξαμε και ένα app που μπορείτε να το κατεβάσετε στο Apple Store ή από Android. Win Ελλάς λέγεται, W-I-N Ελλάς. Είναι για όλες τις γυναίκες σε όλη την Ελλάδα. Μπορούν να πατήσουν, να ειδοποιήσουν ένα panic button που μπορεί να έρθει η αστυνομία άμεσα να τους βοηθήσει και να τους σώσει από μια δύσκολη κατάσταση που μπορεί να βιώνουν. Σήμερα ήρθαμε εδώ να παίξουμε ένα αγώνα μπάσκετ. Όλοι οι γυναίκες, άντρες μαζί, να πούμε όλοι μαζί όχι στη βία κατά των γυναικών. Η βία έχει αντίπαλο και αυτοί είμαστε εμείς, είσαστε εσείς και έτσι θα μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτό το φαύο κύκλο και όλες αυτές τις άσχημες και τρομερές ιστορίες, εικόνες που βλέπουμε και βιώνουμε στη χώρα μας. Πρέπει να το σταματήσουμε. Όλοι μαζί μπορούμε. Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω όλους μας τους χορηγούς, γιατί χωρίς τους χορηγούς δεν μπορούμε να τρέξουμε όλη τη δουλειά που κάνουμε, που δεν τη βλέπετε εδώ πέρα. Χωρίς τους χορηγούς, χωρίς τους παίχτες, όλους μαζί και έναν ξεχωριστά, δεν μπορεί να γίνει αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε. Οπότε θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ, γιατί μας βοηθάτε σε όλα που κάνουμε. Όπως μάθατε, έχουμε δημιουργήσει και ένα app που κυκλοφόρησε τώρα, που είναι το μόνο app στην Ελλάδα, που είναι δωρεάν και μπαίνεις και οπουδήποτε πατήσεις πάνω με τα στοιχεία που έχεις βάλει, έρχονται από τον Ερμή, ειδοποιούν την αστυνομία και έρχονται αμέσως και σε βρίσκουν. Και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό με όλα αυτά που γίνονται, αχρίαστο να είναι το app που δεν θα χρησιμοποιήσει ποτέ κανείς, εύχομαι. Και ευχαριστώ πολύ όλους που συμμετείχαν.